Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς «Το θέατρο, η έκφραση και η δημιουργία». Η νέα σεζόν του podcast θα ανοίγει με έναν πολύ σημαντικό καλεσμένο. Έχω τη χαρά και την τιμή να φιλοξενώ έναν από τους 10 σημαντικότερους σύγχρονους θεατρικούς συγγραφείς παγκοσμίως. Ακούς «Το θέατρο, η έκφραση και η δημιουργία». Ένα podcast για το θέατρο, την τέχνη της υποκριτικής και τη θεατρική εκπαίδευση στην Ελλάδα. Γνώμες, έρευνες, συνεντεύξεις καλλιτεχνών και παρουσίαση του έργου μεγάλων αναμορφωτών του θεάτρου. Επιμελείται και παρουσιάζει ο Σωτήρης Δούβρης. Αν σου αρέσει αυτό που ακούς, ακολούθησέ μας στο Spotify, στα Apple Podcasts και στο YouTube. Κατάγεται από τη Ρωσία, αλλά τα τελευταία χρόνια ζει και εργάζεται στην Πολωνία. Εκτός από συγγραφέας, είναι ηθοποιός, σκηνοθέτης και δάσκαλος υποκριτικής. Είναι καλλιτεχνικός διευθυντής του Διεθνούς Ιδρύματος Till House με έδρα τη Βαρσοβία. Πρόκειται για έναν ανοιχτό χώρο που φιλοξενεί καλλιτεχνικά εργαστήρια, πρόβες και παραστάσεις εκτοπισμένων καλλιτεχνών από όλο τον κόσμο. Έχει αφήσει το στίγμα του και στον κινηματογράφο, όπου έχει γράψει και σκηνοθετήσει ταινίες που έχουν βραβευτεί σε διεθνή φεστιβάλ. Ακόμα, είναι από τους πρώτους που εντόπισαν τη δυνατότητα μεταφοράς της θεατρικής τέχνης στο διαδίκτυο πριν ακόμα αυτή γίνει κοινός τόπος κατά τη διάρκεια της πανδημίας, με αποτέλεσμα να φτιάξει κινηματογραφικά έργα πάνω στην αλληλεπίδραση μεταξύ κινηματογράφου και θεάτρου που δεν έχουν σχέση με τη συμβατική βιντεοσκόπηση θεατρικών παραστάσεων. Σήμερα μαζί μας είναι ο Ιβάν Βιριπάεφ. Έργα του έχουν παιχθεί σε περισσότερα από 250 θέατρα σε όλο τον κόσμο, από τη Νότια Κορέα έως τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Τα τελευταία χρόνια ακούμε συνέχεια το όνομά του στα θεατρικά νέα της χώρας μας, μιας και ανεβαίνουν πολύ συχνά έργα του εδώ, τόσο από μεγάλους οργανισμούς όσο και από μικρότερες ομάδες. Μερικά από τα έργα που έχουν ανέβει εδώ είναι το Οξυγόνο, οι Ψευδαισθήσεις, το Συνέδριο για το Ιράν, Γένεσης νούμερο 2, UFO, οι Μεθυσμένοι και πολλά ακόμα. Ο Ιβάν Βιριπάεφ σκηνοθετεί για πρώτη φορά στην Ελλάδα το έργο του Μαχαμάγια Electronic Devices στο θέατρο Artbox Φαργάνη στη Θεσσαλονίκη, με τη σύμπραξη της Colosseum Productions και του Till House. Η παράσταση συγχρηματοδοτείται από το Υπουργείο Πολιτισμού και Εθνικής Κληρονομιάς της Δημοκρατίας της Πολωνίας μέσω του Ταμείου Προώθησης του Πολιτισμού. Το Μαχαμάγια Electronic Devices είναι μια παράσταση που καταπιάνεται με όλα τα μεγάλα ζητήματα της εποχής μας. Κοινωνία, ψυχολογία, πνευματικότητα, τεχνητή νοημοσύνη, ταυτότητα, ζωή, θάνατο και φυσικά αγάπη. Η παράσταση που συνδυάζει ηλεκτρονική μουσική και ψηφιακά γραφικά βασίζεται στο ανατρεπτικό κείμενο του Ιβάν Βιριπάεφ, το οποίο αποτελείται από καταιγιστικές ερωτήσεις και απαντήσεις. Πρόκειται για ένα μείγμα ψυχαγωγίας, ψυχολογικής άσκησης, πνευματικής αναζήτησης και μοναδικής εμπειρίας. Τι είδους εμπειρίας? Μια εμπειρία είναι εμπειρία ακριβώς επειδή δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια. Πρέπει να έρθει κανείς και να τη ζήσει. Ο τίτλος του έργου παραπέμπει στην ινδική φιλοσοφική έννοια της Μαχαμάγια, της μεγάλης ψευδαίσθησης που δεσμεύει τη συνείδηση του ανθρώπου και θολώνει την αλήθεια. Οι ηθοποιοί επί σκηνής δεν υποδίονται παραδοσιακούς ρόλους, αλλά συμμετέχουν σε έναν απρόσωπο διάλογο που φωτίζει τις κρυφές πτυχές της ανθρώπινης ύπαρξης. Σκιαγραφώντας συνοπτικά την πολυπλοκότητα του κόσμου, επιχειρούν να απαντήσουν στο ερώτημα «Ποιος είμαι?». Όμως αυτή η εκοφαντική, ωριαία διαλογιστική εμπειρία ξεκαθαρίζει ότι η απάντηση στο ερώτημα αυτό βρίσκεται πέρα από τη γλώσσα. Η παράσταση κάνει πρεμιέρα την Παρασκευή 19 Σεπτεμβρίου και εισιτήρια μπορείτε να προμηθευτείτε από το more.com. Μπορείτε να βρείτε και το αντίστοιχο link στην περιγραφή του επεισοδίου. Βρέθηκα για 2 ημέρες στη Θεσσαλονίκη, στο θέατρο Artbox Φαργάνη, παρακολούθησα μία από τις τελικές πρόβες του έργου και μετά είχα την ευκαιρία να κάνω μία συνέντευξη στο σκηνοθέτη και δραματουργό, ρωτώντας όλα αυτά που ήθελα να ρωτήσω παρακολουθώντας ή διαβάζοντας τα έργα του και όλα αυτά που μου προέκυψαν παρακολουθώντας την πρόβα. Αυτή τη συνέντευξη δεν θα μπορούσα να την πραγματοποιήσω αν δεν είχα τη στήριξη του It's a Village, της πλατείας Αγίου Γεωργίου στην Κυψέλη, που εκτός από καφέ, street food και ποτό, έχει σημαντική συμβολή στα πολιτιστικά δρόμενα της Αθήνας, φιλοξενώντας live και εικαστικές εκθέσεις σύγχρονων καλλιτεχνών. Πάμε να παρακολουθήσουμε τη συνέντευξη που κάναμε με τη σημαντική βοήθεια της Κατερίνας Κανδυλίδου στη διερμηνία από τα ρωσικά. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που τα λέμε από κοντά. Καλησπέρα. Μόλις παρακολουθήσαμε μια πολύ έντονη πρόβα που είχε πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία για εμένα και θέλω να τονίσω και το εικαστικό κομμάτι ότι το βρήκα εξαιρετικό. Ξεκινάω με την πρώτη ερώτηση. Είστε ιδιαίτερα αγαπητός σαν θεατρικός συγγραφέας στην Ελλάδα.
Τα τελευταία χρόνια ανεβαίνουν όλο και περισσότερα έργα σας, τόσο από μεγάλους φορείς όσο και από νέες ομάδες καλλιτεχνών. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτό? Я об этом слышал, но я точно не знаю, почему так происходит. Знаю только одно, что мне это очень приятно, потому что Греция для меня является очень важной страной во всех смыслах и отношениях. Αρχικά να πω ότι το άκουσα αυτό. Ακούω δηλαδή συνεχώς ότι αναβαίνουν διάφορα έργα μου στην Ελλάδα. Είμαι πάρα πολύ ευγνώμων αρχικά γι' αυτό. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά γιατί συμβαίνει. Μπορώ σίγουρα να πω όμως ότι είμαι πάρα πολύ ευγνώμων. Επίσης θα ήθελα να πω ότι σίγουρα πιστεύω ότι μέσα από την Ελλάδα προήλθα. Я драматург. Είμαι θεατρικός συγγραφέας. Греция страна, которая дала миру драматургию. Η Ελλάδα είναι η χώρα η οποία έδωσε τη δραματουργία στον κόσμο, τους θεατρικούς συγγραφείς. Я воспитан на греческой диалектике. Εγώ έχω μεγαλώσει μέσα από τη διαλεκτική της Ελλάδας, την ελληνική διαλεκτική. На Аристотеле, Ο Αριστοτέλης, Платоне, неоплатониках. Πλάτωνας, νεοπλατωνιστές. И я часть византийской культуры. Είμαι επίσης και μέρος της βυζαντινής κουλτούρας. Все это Греция. Όλο αυτό είναι Ελλάδα. Οπότε, μάλλον μου καλύψατε και την επόμενη ερώτηση, η οποία λέει ότι σε παλιότερη συνέντευξη είχατε πει ότι θεωρείτε την Ελλάδα δάσκαλό σας. Ήθελα να ρωτήσω πώς το εννοείτε. Но для меня это очень важный элемент. Για μένα είναι πολύ σημαντικό στοιχείο. Я вначале первую часть своей жизни посвятил диалектике и неоплатоникам. Γιατί όλη μου την αρχή της ζωής μου την έδωσα στον Πλάτωνα και στους φιλόσοφους και τους νεοπλατωνιστές. Но потом я очень много времени провел с культурой шаманизма и индуистской культурой. Μετά βέβαια παρόλα αυτά εξέλιξα λίγο τα διαβάσματά μου σε περισσότερο βουδιστικά κείμενα, σαμανιστικά. Потом я στал изучать современную науку. Μετά την σύγχρονη κουλτούρα και πολιτισμό. И потом у меня все это соединилось. Και μετά κάπως σαν να συνενώθηκαν ματιά μέσα μου όλα μαζί. И сейчас, когда я нахожусь в Греции, και τώρα που βρίσκομαι στην Ελλάδα, или я был сейчас в Эпидавре, смотрел спектакль, είδα παράσταση. Я чувствую, что я очень счастлив, что я такой, какой я есть, оказался сейчас в Греции. Νιώθω απίστευτα ευτυχισμένος που τώρα, έτσι όπως είμαι τώρα, στη σήμερα ημέρα, βρίσκομαι στην Ελλάδα. И очень благодарен людям, которые меня σюда пригласили. Και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων στους ανθρώπους που με καλέσαν εδώ, που με προσκαλέσαν. Το έργο σας που ανεβαίνει σε λίγες μέρες λέγεται Mahamaya Electronic Devices. Η Mahamaya είναι ινδική θεότητα που το όνομά της σημαίνει η μεγάλη ψευδαίσθηση. Έχετε γράψει και έργο που ονομάζεται Ψευδαισθήσεις. Σας απασχολεί η ψευδαίσθηση σαν προβληματική? Θεωρείτε ότι ο σύγχρονος άνθρωπος ζει τις συνειδητές ψευδαισθήσεις του? Да, это хороший вопрос. Πολύ ωραία ερώτηση. Ευχαριστώ. Конечно, мне кажется, что цель эволюции πιστεύω ότι στόχος του evolution, της εξέλιξης человека, του ανθρώπου γενικά. Я верю в эволюцию. Моя жизненная доктрина связана с понятием эволюционного процесса. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στην εξέλιξη, στην εξελικτική πορεία ενός ανθρώπου κάθε φορά στη ζωή. И цель эволюции – это максимальное пробуждение человека. Και стохος της εξέλιξης είναι συνεχώς να ξυπνάει τον άνθρωπο. А пробуждение означает пробуждение от иллюзий и того сна, в котором, в общем-то, мы все находимся. Είναι δηλαδή, και όταν λέω ξύπνημα, εννοώ αυτό το ξύπνημα μέσα από την ψευδαίσθηση που όλοι κατά βάση βρισκόμαστε σε αυτό το όνειρο που συνεχώς είμαστε. Я также могу это назвать взрослением просто. Μπορώ δηλαδή απλά να το πω ενηλικίωση. Поглядеть на то, что сейчас в мире происходит, и что какие ужасы, то это просто для меня то, что мы все как дети, мы не повзрослели, но только мы такую боль друг другу причиняем. Δηλαδή, άμα δεις τώρα στον κόσμο τι συμβαίνει, είναι σαν να πιστέψεις πραγματικά ότι είμαστε όλοι μας παιδιά, δεν έχει ενηλικιωθεί κανένας μας, γιατί δεν γίνεται όλοι, ο καθένας από εμάς προκαλούμε πόνο συνεχώς ένας στον άλλο. И это есть Mahamaya. Και αυτό είναι Mahamaya. Στο έργο τίθενται ερωτήσεις για το ποιες απαγορεύσεις πρέπει να έχουμε στη ζωή μας και ποιες όχι. Θεωρείτε τις απαγορεύσεις βασικό δομικό στοιχείο μιας σύγχρονης κοινωνίας, ή είναι αχρίαστοι περιορισμοί που απλά δυσκολεύουν τη ζωή μας? Ты задаешь очень глубокий вопрос. Ξέρεις, κάνεις μια πάρα πολύ βαθιά ερώτηση αυτή τη στιγμή. Мне кажется, что сейчас νομίζω τώρα мы присутствуем при смене эпохи. Ότι είμαστε σε μια αλλαγή εποχής.
βρισκόμαστε. Я не думаю, что я говорю метафору. Я правда думаю, что сменяется огромная эпоха. Δεν νομίζω ότι κάνω μια μεταφορά αυτή τη στιγμή. Πραγματικά θεωρώ ότι αλλάζει η εποχή. С момента эпохи просвещения. Από την αναγέννηση. Предыдущее изменение было в эпохе просвещения. Η προηγούμενη αλλαγή έγινε τότε. Когда люди поняли, что мир может быть подвергнут критическому мышлению, может быть, нет такой мистики, что есть наука, прагматика. Τότε δηλαδή, εκείνη την εποχή, ξαφνικά ο άνθρωπος κατάλαβε ότι μπορεί κριτικά να σκέφτεται, να πιστεύει, να καταλάβει ότι ο μυστικισμός, τους πόντους του σκοταδισμού πρέπει να πάμε παρακάτω. И до этого времени такой мистицизм, духовность и прагматическая наука всегда находились в таком противостоянии. Μέχρι εκείνη την εποχή, ο πραγματισμός, η λογική, όλα ήταν κάπως νωρίτερα, δηλαδή δεν ήταν στα αλήθεια εκεί. Όλοι αντιτίθενται σε αυτό πριν την αναγέννηση. И сегодня, мне кажется, мы пришли в точку, когда это все соединяется, что мистика исчезает и начинаются жизненные процессы, очень интересные. Και πιστεύω ότι τώρα βρεθήκαμε στην εποχή όπου και αυτά όλα τα πραγματιστικά, η λογική, όλο αυτό που ήρθε μέσα από την αναγέννηση, σήμερα ξανά αλλάζει και ο άνθρωπος ξαφνικά έρχεται σε ένα process ζωής, σε μια διαδικασία, κατάσταση. Но в то же время мы сталкиваемся с очень большой проблемой. Человечество развивалось не одновременно и не одинаково. Есть люди, которые как бы хотят сейчас интегрально развиваться, а есть люди, которые просто хотят убивать, например, или грабить. Και τώρα ουσιαστικά οι άνθρωποι ενώ συνεχώς εξελίσσονται εν τέλει, κάποιοι είναι σε μια integral φιλοσοφία, σε μια φιλοσοφία που έχει να κάνει με την ενσωμάτωση, ενώ άλλοι άνθρωποι θέλουν να σκοτώνουν. И плюс у нас есть проблема с технологиями, которые, кажется, могут убить нас. Και υπάρχουν, ας πούμε, προβλήματα όπως η τεχνολογία που νιώθουμε ότι πάει να μας σκοτώσει. И мы находимся в очень сложной точке. Και γι' αυτό βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη τελεία. Может, это все вообще распадется сейчас. Δηλαδή, μπορεί όλα αυτά να πέσουν ξαφνικά. Или мы все-таки сможем выйти куда-то еще. Ή μπορεί να βγούμε προς τα έξω σε κάτι ακόμη καλύτερο. Но что мне кажется точно, αλλά σίγουρα, что я вижу перемену эпохи. Βλέπω την αλλαγή της εποχής. Παραδείγμα. Παραδείγματα. И поэтому это очень сложно. Και γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο. Это очень σложное время. Είναι δύσκολη η εποχή. Δύσκολη. Καιρός. Τα έργα σας δεν επιβάλλουν συγκεκριμένη σκηνική δράση. Είναι πολύ συμπαγή, φιλοσοφικά θα έλεγα κείμενα. Γράφετε συνειδητά έτσι με σκοπό να αφήνετε το περιθώριο στο σκηνοθέτη και τους ηθοποιούς να βρουν μόνοι τους τη δράση. Βέβαια, στην περίπτωση της συγκεκριμένης είστε εσείς ο σκηνοθέτης. У меня совершенно разные пьесы. Есть такие пьесы, как вот эта, когда обращаются вот к залу, а есть достаточно классическое просто действие между героями. Έχω πολλά και διαφορετικά κείμενα. Έχω κάποια κείμενα που έχουν την επαφή με το κοινό και άλλα κείμενα τα οποία είναι κλασικά δομημένα, που παίζει ο ρόλος με τον ρόλο, ας πούμε. Нового в этом то, что центр и объект внимания моей пьесы, главное событие моей пьесы, все в моих пьесах находится не в пьесе, а находится в зрительном зале. Это пьеса, которая про то, что происходит в зрительном зале. Δηλαδή το βασικό πράγμα στα θεατρικά μου έργα είναι ότι όλο το έργο βρίσκεται στον θεατή. Δηλαδή η επαφή, το πράγμα τα οποία τέλος πάντων όλη η κατάσταση και η δράση συμβαίνει στον θεατή. Πώς δουλεύετε με τους ηθοποιούς όταν σκηνοθετείτε? Ξεκινάτε από την ανάλυση του κειμένου? Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη μεθοδολογία που ακολουθείτε? Да, я наследник традиции, русской традиции Константина Станиславского и Евгения Вахтангова, и мои учителя очень большие, великие люди. Я принадлежу к классической русской традиции, которую я продолжаю. Ναι, βρίσκομαι σε μια πάρα πολύ κλασική παράδοση σκηνοθετικής ματιάς, η οποία ξεκινάει από τον Στανισλάβσκι και από τον Βάχτανκο και όλοι μου οι καθηγητές ήταν μαθητές τους, οπότε ναι, συνεχίζω αυτή την παράδοση της κλασικής σχολής σκηνοθεσίας. Έχετε ασχοληθεί πολύ με την εκπαίδευση ηθοποιών και αν δεν κάνω λάθος, το UFO γράφτηκε για τις ανάγκες διπλωματικών εξετάσεων μαθητών σας. Πώς βλέπετε το επίπεδο κατάρτισης των Ελλήνων ηθοποιών σήμερα?
Ну, я еще недостаточно знаю, видел спектакли и знаком с греческими актерами, чтобы сейчас оценить их уровень. Я так хорошо это не знаю. Να πω την αλήθεια, δεν μπορώ ακριβώς πολύ αυστηρά να το κρίνω αυτό το πόσο υψηλό επίπεδο έχουν οι Έλληνες ηθοποιοί, γιατί δεν έχω τόσο πολύ εμπειρία μαζί τους. Но я могу сказать про вообще состояние в Европе, в Польше, где я живу, состояние школы и метода актерского. Оно хуже, чем некуда. Оно Хуже, чем не может быть. Здесь хуже или там? Нет, я говорю, что я могу сказать про все, и про Польшу, и про Европу. Я не знаю точно про Грецию, но я могу сказать про... Μπορώ σίγουρα να σας πω Оно хуже, чем некуда. То есть оно очень плохое. Школа, ремесло упало. Μπορώ να σας πω όμως σε πολύ πιο γενικό επίπεδο, για επανειλώσω τιμή βίντεο, στην Πολωνία και στην Ευρώπη, ότι πιστεύω ότι γενικά το επάγγελμα του θεάτρου έχει πέσει, δηλαδή έχει κάπως χαλάσει στις σχολές. Мы находимся в эпохе постмодернизма. Είμαστε στην εποχή του μεταμοντερνισμού. Постмодернизм. Да, μετα. И поэтому исчезает ремесло и линейное понимание, вот логическое линейное понимание в создании вещей. Και γι' αυτό χάνεται πάρα πολύ το πώς καταλαβαίνεις τέλος πάντων την ευθεία γραμμή ενός πράγματος, το πώς να φτιάξεις ένα πράγμα, κατ' επέκταση θεατρικό έργο. Постмодернизм говорит, нет единой истины, у всех она своя. Ο μεταμοντερνισμός σου λέει, δεν υπάρχει μια αλήθεια, ο καθένας έχει τη δική του. А значит, вообще нет. Τότε δεν υπάρχει γενικά αλήθεια. Это очень опасная теория. Είναι μια θεωρία πάρα πολύ επικίνδυνη. Может быть, мне сейчас нет времени объяснить, почему она опасная. Μπορεί να μην έχω πάρα πολύ χρόνο αυτή τη στιγμή να σας εξηγήσω γιατί θεωρώ ότι είναι επικίνδυνο. Но, как минимум, она приводит к возрастанию правых, ультраправых идей. Αλλά σίγουρα το μήνυμα που μπορεί να κάνει είναι να μεγαλώσει πάρα πολύ, να αυξάνει τις άκρο-αριστερές, γενικά τα άκρα. Потому что правые, у них есть концепция. Γιατί οι άκρα-αριστεροί έχουν conception. А в постмодернизме нету как бы ничего. Ενώ οι μεταμοντερνιστές δεν έχουν τίποτα. Нам нужно как можно быстрее перейти δальше. Πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσει η ανθρωπότητα μπροστά. Есть учитель. Υπάρχει δάσκαλος. Есть знание. Υπάρχει γνώση. Есть ремесло. Υπάρχει το πράγμα, το πώς το δουλεύεις. Этому можно научиться. Αυτό όλο μπορείς να το μάθεις. И поменять мир. Και να αλλάξεις τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, στον πλανήτη έχουμε πολεμικές συγκρούσεις στην Ουκρανία, στο Σουδάν, στην Αιθιοπία, στο Κονγκό, τη γενοκτονία στη Γάζα από το κράτος του Ισραήλ. Στο Μαχαμάγια ορίζεται το άγχος ως μπλοκαρισμένη ενέργεια που έχει μπλοκαριστεί μέσα μας και ο πόλεμος είναι το ξέσπασμα αυτής της ενέργειας. Θεωρείτε ότι αν βρούμε τρόπο να διοχετεύουμε την μπλοκαρισμένη ενέργειά μας σε άλλους τομείς, όπως κάνει άλλωστε και ο ηθοποιός, θα έχουμε λιγότερους πολέμους? Война – это страх. Причина войны – страх. Πόλεμος είναι φόβος. Всем страшно, Όλοι φοβούνται что они не выживут. ότι δεν θα επιβιώσουν. Дальше они атакуют. Οπότε κάνουν attack. Ну, атакуют, как правило, как от страха. Από φόβο. Страха внутри себя. Μέσα μας. В страхе мало любви. Στο φόβο υπάρχει πολύ λίγη αγάπη. Чем больше любви, Όσο περισσότερο меньше страха. τόσο λιγότερο φόβο. Страх поглощает все. Ο φόβος το μόνο που κάνει είναι να πατάει τα πάντα. С другой стороны, ну, войны всегда были. Την άλλη πλευρά, άμα το σκεφτείς, πάντα υπήρχαν πόλεμοι. Сможем ли мы их закончить? Θα μπορέσουμε ποτέ να τους τελειώσουμε? Ну, я бы не стал быть романтиком. Δεν θα ήθελα να είμαι ρομαντικός. Войны будут. Οι πόλεμοι θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Вопрос в том, как нам построить свою жизнь, чтобы эта планета не погибла. Το ερώτημα είναι πώς να φτιάξεις έτσι τη ζωή σου, έτσι ώστε ο πλανήτης να μην καταστραφεί μια για πάντα. Я как подумаю, что сейчас столько людей убирает в Газе, в Украине. Μα σκεφτώ τώρα τι συμβαίνει με τους ανθρώπους που πεθαίνουν στη Γάζα ή στην Ουκρανία. Судан вы вспомнили. Везде. Это ужасно. Είναι απέσιο. Но романтизм нам не поможет. Αλλά ο ρομαντισμός δεν θα μας βοηθήσει. Нам не помогут лозунги «Остановите войну». Лозунги, лозунг это, в смысле наши призвания. Δεν θα μας βοηθήσουν τα μεγάλα τσιτάτα που λέμε, οι μεγάλες βαρύκουπες κουβέντες. Конечно, это важно. Φυσικά και αυτό είναι σημαντικό. Но
Вряд ли остановится Αλλά кто-то. δυστυχώς κανείς δεν θα σταματήσει να σε κόβει. Нам нужно кардинально менять подход к нашим коммуникациям между собой. Πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξουμε παντελώς την επικοινωνία που δημιουργούμε μεταξύ μας εμείς οι άνθρωποι. Нужно работать над анализом наших коммуникаций. Πρέπει να δουλέψουμε την ανάλυση της επικοινωνίας μας μεταξύ μας, οι άνθρωποι, γενικά οι ανθρωπότητες. Критически мыслить Να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε κριτικά и развивать образование. και να εξελίξουμε ακόμη περισσότερο την εκπαίδευση, τη γνώμη. Образование очень важно. Η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντική. Έχουμε κοινό ηρμό γιατί μιλήσαμε για φόβο και η επόμενη μου ερώτηση αφορά στο φόβο. Στο Μαχαμάγια τίθενται ερωτήσεις για πολλά σημαντικά θέματα όπως ο Θεός, η θρησκεία, ο γάμος, η μονογαμία, οι διακρίσεις, το δικαίωμα στη ζωή και άλλα. Έχετε πει ότι το θέατρο είναι ο τόπος όπου μπορείς να ρωτήσεις οτιδήποτε και εμείς ζούμε σε έναν κόσμο που όλοι φοβούνται, ακόμα και να θέσουν ερωτήματα. Τι είναι αυτό που φοβόμαστε τελικά? Мы подавляем друг друга. Πατάμε ο ένας τον άλλον. Леволибералы подавляют консерваторов. Οι ακροαριστεροί πατάνε τους conservative. Консерваторы подавляют леволибералов. Οι conservative πατάνε τους... Чарли Кирк был убит недавно. Μόλις τώρα πέθανε ο Charlie King στην Αμερική. Можно по-разному к нему относиться. Μπορείς με κάθε τρόπο να πεις το οτιδήποτε για τον ίδιο. Но можно его не любить. Μπορείς να μην τον αγαπάς. Не разделять его взгляды. Να μην σου αρέσουν αυτά που λέει. Но его убили за то, что он просто умел спорить. Αλλά τον σκότωσαν μόνο και μόνο επειδή ήξερε πώς να έχει αντίθεση με κάποιους άλλους άποψη. Он ставил палатку и писал: «Попробуй меня переубеди». Ναι, έγραφε τέλος πάντων ένα μεγάλο τσιτάτο ότι προσπάθησε να μου αλλάξεις γνώμη. Έκανε έτσι το μάθημά του. И вот оно, что случилось. Και να δες τι έγινε τώρα. Не мог переубедить. Я не поддерживаю республиканцев. Δεν είμαι υπέρ των ρεπουμπλικανών. Это вообще не мое дело, не моя страна. Δεν είναι δική μου χώρα, δεν είναι δικό μου. Но у нас в Польше тоже такой подел. Αλλά και στην Πολωνία συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Консерваторы, λιμπερалы. Οι liberals, οι conservators, οι άνθρωποι που είναι οι φιλελεύθεροι με τους. И никто не хочет никого слушать. Κανείς δεν θέλει να ακούσει κανέναν. Все хотят, чтобы другой принял его точку зрения. Όλοι θέλουν να σε πείσουν για τη δική τους γνώμη. Но такие люди, как Эсхилос, Мольер, Шекспир, Чехов, нужны для того, чтобы задавать вопросы обществу. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι όπως ο Εσχύλος, ο Μολιέρος, ο Σέξπιρ, ο Τσέχοφ ήρθαν για να μας θέσουν ερωτήματα. Ερωτήματα στην ανθρωπότητα. Я не политик и не духовный лидер, мне нечего говорить людям, я ничего не хочу навязывать. Εγώ δεν είμαι ούτε πολιτικός, ούτε πνευματικός ηγέτης, ούτε τίποτα. Δεν θέλω σε κανέναν να κολλήσω μια δική μου άποψη. Но я хочу задавать вопросы. Αλλά θέλω να ρωτάω. Это моя работа. Είναι η δουλειά μου. Τελευταία ερώτηση για σήμερα. Μπήκα στο site σας και είδα ότι έχετε ανεβασμένα όλα σας τα έργα και κάτω από το καθένα ο χρήστης έχει την επιλογή να κλικάρει και να το κατεβάσει στον υπολογιστή του, σε κάποια από τις διαθέσιμες μεταφράσεις. Είναι μια πρακτική που δεν συνηθίζεται εδώ στην Ελλάδα. Δεν σας ενδιαφέρει η έκδοσή τους από εκδοτικό οίκο? Смотри, для драматурга για τον θεατρικό συγγραφέα важно, чтобы как можно больше директоров театров, продюсеров и всех остальных читали его пьесы. Να μπορούν να διαβάζουν τα θεατρικά του έργα όσο περισσότεροι μπορούν. Παραγωγή, θεατρική συγγραφής, άλλη, θέατρα κτλ. Я не продаю напечатанные пьесы. Εγώ δεν πουλάω τα βιβλία. Для меня пьеса это то, что идет на сцене. Για μένα θεατρικό έργο είναι ό,τι συμβαίνει εδώ. Я хочу, чтобы как можно больше людей имело бесплатный доступ к моим пьесам. Θέλω οπωσδήποτε οι περισσότεροι άνθρωποι να έχουν δωρεάν πρόσβαση στα θεατρικά μου έργα. Потому что мне платят за σцену. Γιατί εμένα με πληρώνουν για τη σκηνή. Пьесы не читают. Το θεατρικό έργο δεν το διαβάζουν. Πьесы смотрят на сцене. Το θεατρικό έργο το βλέπουν στη σκηνή. И поэтому я, конечно, хочу, чтобы как можно больше изданий и других издавали мои пьесы. Και φυσικά θέλω και οι εκδοτικοί εκεί να τα αναβάζουν, αρκεί να τα διαβάζει ο κόσμος. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στην πρεμιέρα. Спасибо большое. Good luck with the premiere. Ευχαριστώ. Τα έργα του Ιβάν Βιριπάεφ έχουν ανέβει από μερικούς από τους πιο αξιόλογους θεάσους στη Ρωσία. Θέατρο Τέχνης της Μόσχας, το Στόγκονοφ, Bolshoi Drama Theater,
Peter Fomenko Studio και σε θέατρα σε ολόκληρο τον κόσμο, από τις Ηνωμένες Πολιτείες έως τη Νότια Κορέα. Ο ίδιος έχει σκηνοθετήσει έργα του στη Ρωσία, σε διάφορες χώρες της Ευρώπης και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχει πραγματοποιήσει επίσης master classes στον Κίτης, στη Σχολή του Θεάτρου Τέχνης της Μόσχας και στην Ακαδημία Θεατρικών Τεχνών της Βαρσοβίας. Τα κείμενα του έχουν μεταφραστεί σε περισσότερες από 30 γλώσσες και είναι διαθέσιμα στον επίσημο ιστότοπό του. Link και γι' αυτό στην περιγραφή του επεισοδίου. Οι αγαπημένες του θεματικές γύρω από τις οποίες περιστρέφονται και τα περισσότερα έργα του είναι η βία, ο έρωτας, η υπαρξιακή αναζήτηση και η πολιτική. Προβληματίζεται συνεχώς για τη φόρμα των έργων του και θεωρεί ότι η φόρμα πρέπει να εξαρτάται από τη θεματική. Αποτέλεσμα αυτού είναι οι διαφορετικές φόρμες με τις οποίες είναι γραμμένα τα έργα του. Η δημιουργική πορεία του Βεριπάεφ, όπως και άλλων καλλιτεχνών στη Ρωσία, άρχισε να αναχαιτίζεται από το 2012 με την επανεκλογή του Βλαντιμίρ Πούτιν στην προεδρία της χώρας. Με μια σειρά νόμων που εξέδωσε η κυβέρνηση Πούτιν και που ορίζουν τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται στην τέχνη, δεκάδες καλλιτέχνες έχουν έρθει αντιμέτωποι με τη λογοκρισία στο έργο τους, με εκτοπισμό από το χώρο εργασίας τους, με κατοίκον περιορισμό, ακόμα και με φυλάκιση. Σύμφωνα με την ιδεολογία της κυβέρνησης Πούτιν, η υποχρέωση που έχει το κράτος να στηρίζει τις τέχνες, προκειμένου αυτές να συμβάλλουν στο να διαμορφώσουν τους υγιείς, θρησκευόμενους πατριώτες του μέλλοντος, του παραχωρεί αυτόματα και το δικαίωμα να επιβάλλει τους όρους σύμφωνα με τους οποίους θα επιτευχθεί ένας τέτοιος στόχος. Μέσα σε αυτό το ζωφερό κλίμα για την καλλιτεχνική κοινότητα, ο Βεριπάεφ εγκαταλείπει τη Ρωσία και από το 2014 ζει στη Βαρσοβία. Στις 18 Ιουνίου 2015 δημοσιεύει στη φιλοκυβερνητική ρωσική εφημερίδα Ισβεστιχιά μια κριτική επιστολή γεμάτη φλεγματικό χιούμορ και ηρωνία, απάντηση στο άρθρο του Υπουργού Πολιτισμού Βλαντιμίρ Μέντινσκι, ο οποίος είχε δημοσιεύσει στην ίδια εφημερίδα ένα άρθρο σχετικά με το τι σκοπούς θα πρέπει να υπηρετεί η τέχνη. Στις 24 Αυγούστου του 2017 γράφει μια ανοιχτή επιστολή προς τους συναδέλφους του καλλιτέχνης που τους καλούσε να αποποιηθούν οποιαδήποτε χρηματοδότηση από το Υπουργείο Πολιτισμού της Ρωσίας. Η ρήξη του με την κυβέρνηση Πούτιν ολοκληρώθηκε με την καταγγελία της ρωσικής επέμβασης στην Ουκρανία το 2022, που τον οδήγησε στο να αποκηρύξει τη ρωσική του υπηκότητα και να πολιτογραφηθεί Πολωνός πολίτης. Η απόφαση του να δωρήσει στην Ουκρανία όλα τα έσοδα από τα ανεβάσματα των έργων του στη Ρωσία οδήγησε σε συνολική απαγόρευση των έργων του από τις ρωσικές σκηνές. Τον Μάιο του 2023, το Περιφερειακό Δικαστήριο Μπάσμανι της Μόσχας εξέδωσε ένταλμα σύλληψης για τον Βεριπάεφ με την κατηγορία της διάδοσης ψευδών ειδήσεων σχετικά με το ρωσικό στρατό και τον Δεκέμβριο του 2023 το Ανώτατο Δικαστήριο της Μόσχας τον καταδίκασε απουσία του σε 8 χρόνια φυλάκιση. Ο Ιβάν Βεριπάεφ είναι ένας καλλιτέχνης διαρκώς εν κινήσει, ψάχνοντας συνεχώς τις φόρμες και τις θεματικές του. Τα έργα του κρύβουν βαθιές φιλοσοφικές αναζητήσεις που μπορεί να μας κάνουν να νιώσουμε άβολα, μιας και γκρεμίζει όλες τις συνειδητές ψευδαισθήσεις που έχουμε χτίσει για να δικαιολογήσουμε την ολιγορία μας απέναντι σε μεγάλα προβλήματα της ανθρωπότητας. Είναι ένας καλλιτέχνης που αξίζει να παρακολουθήσεις το έργο του, πόσο μάλλον τη σκηνοθεσία του πάνω σε έργο του για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Σίγουρα το ανέβασμα του Μαχαμάγια Electronic Devices στο θέατρο Artbox Φαργκάνη στη Θεσσαλονίκη αποτελεί μεγάλο καλλιτεχνικό γεγονός που δεν θα περάσει απαρατήρητο. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τους Πάνο Μητσόπουλο και το θέατρο Artbox Φαργκάνη για την πρόσκληση και την Κατερίνα Καντιλίδου για τη βοήθειά της με τη διερμηνία, αλλά και για το κείμενό της για το νέο ρωσικό δράμα που μου έδωσε κλειδιά για να αντιληφθώ τη δραματουργία του συγγραφέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης και τη Μαρία Βαρδάκα, σκηνοθέτρια, θεατρολόγο και δραματουργό, που μου επέτρεψε να μελετήσω την πληρέστατη διπλωματική εργασία της, ο Ιβάν Βεριπάεφ στην ελληνική σκηνή, η περίπτωση της γέννησης νούμερο 2 και των ψευδαισθήσεων. Αποσπάσματα της εν λόγω εργασίας ακούσαμε στην εισαγωγή και ακόμα περισσότερα στον επίλογο αυτού του επεισοδίου. Η παραγωγή του επεισοδίου δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί χωρίς τη στήριξη του It's a Village στην Κυψέλη, του μέρους που δημιούργησε ένα μικρό ζεστό χωριό στην πλατεία Αγίου Γεωργίου. Το σημερινό επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Αν θέλετε να παρακολουθήσετε το επόμενο αλλά και όλα τα προηγούμενα, ακολουθήστε μας σε Spotify, YouTube ή Apple Podcasts. Αν σας ενδιαφέρει η θεατρική εκπαίδευση, επισκεφτείτε το site μας www.katapakti.gr. Ενώ αν θέλετε tips υποκριτικής, βρείτε το κανάλι της Καταπακτή στο TikTok. Φωτογραφικό υλικό από τη συνέντευξη αλλά και από την παράσταση μπορείτε να βρείτε στο Instagram και το Facebook της Καταπακτής. Ενώ το επεισόδιο με εικόνα μπορείτε να το παρακολουθήσετε στο YouTube, στο link που θα βρείτε στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Ποιο είναι το κύριο πρόβλημα? Το άγχος. Όλοι είναι πολύ αγχωμένοι. Και τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να χαλαρώσουμε πραγματικά.
Τι σημαίνει να χαλαρώσουμε? Να χαλαρώσουμε σημαίνει να αφεθούμε. Τι σημαίνει να αφεθείς? Action!